Γεια σας Ex-Dragoners. Γράφουν. Καλώς ήρθατε στο νέο μας επεισόδιο. Δεν κατάλαβες. Όχι εκεί. Εδώ. Με την καινούργια κάμερα. Ναι, αλλάξαμε κάμερα. Αυτό κλείστο όμως. Με αποσυντονίζει. Τέλος πάντων, σήμερα θα παίξουμε LOL, League of Legends. Μαζί μας θα είναι και ο Bill Carson. Ή αλλιώς Βασίλης. Ναι. Όχι επώνυμο. Bill, από ό,τι καταλάβατε. Carson. Με τον οποίο σας είχαμε πει ότι θα παίξουμε. Αυτά. Τώρα. Το ζητάτε καιρό. Δεν θα γίνουν πολλά επεισόδια. Μην περιμένετε κανένα να βλέπετε και ειδικό φάκελο με LOL. Χαλαρώστε λίγο. Δεν είμαστε και οι ειδικοί του LOL. Κόψε τις βλακίες να κάνεις την κάμερα και παίξε λίγο. Τι περιμένουμε? Περιμένουμε την Caitlyn, τον Demon 24, δεν τον ξέρουμε. Αλλά τον λυπάμαι γιατί έχει πολύ κακό υπολογιστή. Περιμένουμε τόση ώρα να φορτώσει. Α, ναι. Συμφωνείς, Συμφωνώ. 94, έφτασε 94% φίλε. Εδώ και τόση ώρα. 95%. Τώρα σε προσβάλλει. 96, 97. Εντάξει. Εγώ σήμερα θα παίξω Lee Sin. Έχω και αυτό το υπέροχο skin. Τι θα κάνεις? Παίξω Lee Sin. Τι το λυσίν, ο παίκτης. Το Lee Sin είναι ένα τοπίο. Και θα πάω να παίξω εκεί. Ο Καραγιώργεβιτς. Ο Βασίλης. Ο Καραγιώργεβιτς. Ο Βασίλης έχει πάρει τον Super Timbo. Ναι. Τι είναι αυτό που γράψες? Τη σου έβρισα το σπίτι. Λοιπόν... Τι μου είπε. Καλά, ο τύπος πώς πάει έτσι ο δικός σου? Κοίτα πώς πάει, χορεύοντας. Να δούμε sounds disabled. Μια χαρά. In blue as. Υποτίθεται ότι κάνεις τα αγγλικά. Το in είναι I am blue. Δεν βάζει απόστροφο φίλε μου. Ναι, βλέπεις όμως ο άλλος φίλε πως γράφει από κάτω. I am red. Εντάξει, ο Team. Βασίλης είναι Ο Βασίλης σκίζει στα αγγλικά. Γιατί γελάς? Θα αλλάξω λίγο τα γραφικά για να μην κολλάω, αν και τα έχω ήδη πολύ χαμηλά. Το πρόγραμμα που... Μας συγχωρείτε για την ανάλυση που θα δείτε, αλλά είναι άχρηστος. Όχι, η ανάλυση δεν θα είναι ιδιαίτερα ασημή γιατί εντάξει, απλά ο υπολογιστής... Τώρα είναι λίγο, τώρα έχει σε μέσα, πολύ λίγο. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Έζα να κάνει Q στον Draven, παρόλο που είναι μαζί. Δεν τον πολύ συμπαθεί. Να κάνω μια ερώτηση στο δικό σου, γιατί χορεύει capoeira? Γιατί είναι χορευτής. Τώρα τον έχω βάλει να γελάει, δεν θα τα ακούσετε εσείς, ούτε εμείς τα ακούμε. Ναι. Μετά από ιδιαίτερη παράκληση του Γιάννη Και του κόσμου. και του κόσμου. Γιατί μας είπαν πάρα πολύ ότι Δεν ακουγόμαστε καν. δίνεται πάρα πολύ έμφαση στον ήχο του παιχνιδιού. Καλό είπαν ότι είναι αυτό, αλλά Το ξαναγράφω για σιγουριά. μας είπαν ότι δεν είναι έτσι και πάρα πολύ ωραίο γιατί δεν ακούγεστε εσείς. Ευχαριστώ για τις μάχες, παιδιά. Καταπληκτικό. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν κάναμε βίντεο, LOL ειδικά, γιατί είχαμε κάποια μικροπροβλήματα. Τα οποία τα λύσαμε και είμαστε πάλι εδώ. Πάλι. Το θέμα είναι ότι αναγκαστήκαμε να πάρουμε μικρόφωνα, Ναι. γιατί η κάμερα καινούργια που πήραμε, ψάχναμε μια συγκεκριμένη κάμερα. Που δεν τη βρήκαμε και... Για να κρύβα, νομίζαμε ότι τη βρήκαμε, αλλά της έμοιασε πάρα πολύ αυτή που πήραμε. Φτιστές. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτή η κάμερα που πήραμε έλεγε ότι δεν, να το πω έτσι, δεν είχε μικρόφωνο η κάμερα που βρήκαμε. Και εμείς είχαμε δει στο ίντερνετ ότι η συγκεκριμένη έχει μικρόφωνο και τελικά ήταν άλλο μοντέλο αυτή που πήραμε. Νομίζω ήταν ένα πιο παλιό. Δεν ξέρω τώρα, αλλά το θέμα είναι ότι η συγκεκριμένη εταιρεία που διανέμει το συγκεκριμένο προϊόν, δεν θα πούμε ονόματα γιατί εντάξει τώρα δεν χρειάζεται να σποιλάρουμε και να πούμε κακά πράγματα για τη συγκεκριμένη εταιρεία γιατί ψωνίζουμε από αυτήν. Δεν είχε τη συγκεκριμένη κάμερα έτσι το μικρόφωνο και εμείς νομίζαμε ότι η συγκεκριμένη που είχαμε πάρει εμείς
ήταν αυτή που ήταν στο ίντερνετ. Από την επίσημη σελίδα του καταστήματος και φυσικά είχαν βάλει και ψεύτικη έκπτωση από ό,τι είδα. Όταν λέω ψεύτικη έκπτωση, βρήκαμε τη συγκεκριμένη κάμερα μετά από λίγο καιρό, αλλά δεν είχαν περάσει την έκπτωση. Ή μπορεί να έχει τελειώσει η έκπτωση, μπορεί να μην υπήρχε καθόλου. Μπορεί να υπήρχε καν και το προϊόν. Σωστά αυτό που λέει ο Μιχάλης είναι σωστό, αλλά δεν τη βρήκαμε. Πάντα λέω σωστά πράγματα. Εντάξει. Καβαλημένο καλάμι, είναι λογικό να λες όλα σωστά πράγματα και να το παίζεις μάγκας, βλάκα. Θα τα πούμε μετά. Και χάνεται κιόλας. Χάνεται εκεί 0-1. Δεν φταίω εγώ, τον bot φταίει. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον Bill, ο οποίος καταφέρνει πολύ καλά να ξεφύγει. Η ψυχή της ομάδας είναι ο Βασίλης, οπότε έχεις καταλάβει. Και όχι εσύ. Θα τα πούμε μετά εμείς. Θα δεις. Θέλω να πάω να βοηθήσω τον Βασίλη. Θα μου εξηγήσει λίγο την υπόθεση του παιχνιδιού. Υπόθεση. Εντάξει. Δεν είναι υπόθεση, το σκοπό του παιχνιδιού μάλλον. Ή όχι, πάνω να σκοτώσω αυτά πρώτα. Ο σκοπός του παιχνιδιού είναι εσύ και άλλοι 4 υποτιθέμενοι κατά κάποιο τρόπο συμπαίκτες σου, γιατί πολλές φορές δεν σε βοηθάνε. Ωραίοι συμπαίκτες. Ναι. Προσπαθείτε να σκοτώσετε όσους πιο πολλές φορές μπορείτε στους αντιπάλους. Και από ό,τι έχω καταλάβει, τους σκοτώνεις για να πάρεις κάποιες βάσεις. Βάσεις. Αυτά μωρέ τα... Μπράβο, Ezreal. Παιδιά, πώς είμαστε εμείς στο πλάνο, μπορεί να μπούμε πάνω δεξιά, άρα αυτό που θα δείτε θα είναι από κάτω. Στο χάρτη, εγώ βλέπω κάτι κόκκινα που είναι σαν πύργοι. Τι είναι αυτό το πράγμα που είναι κάτι σαν πυργάκια? Είναι πύργοι. Αυτό δεν το λέμε. Εσείς πώς το λέτε αυτό στο LOL? Turret ή Tower. Εγώ το λέω βάσεις. Κακός. Δεν είναι βάση αυτό στην ουσία? Όχι. Δεν είναι. Και όπως καταλάβατε δεν ξέρω να παίζω LOL. Ευτυχώς για το LOL. Γι' αυτό τα άσχετα πράγματα και δεν ξέρω άμα με ρωτήσετε πάνω από κάτω από τα σχόλια δεν θα σας απαντήσω τι είναι αυτό. Ο Μιχάλης θα σας απαντήσει γιατί Βλέπουμε αυτόν εδώ. Εντάξει, τον δεν το οποίο τον έχω. γράφουμε λίγο. Μιχάλη, με πόσα FPS γράφουμε? 30 από ό,τι μπορώ να καταλάβω. Παιδιά, θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά αυτό το πράγμα. Νομίζω πως ο Μιχάλης έχει καταλάβει τι θέλω να πω. Δεν χρειάζεται να έχεις το υπερτούμπανο PC για να... Να σας ενημερώσω ότι πριν 20 λεπτά περίπου έβλεπα το βίντεο και είχε πει για τους υπολογιστές πάνω από 3-4 φορές. Ναι, θα το ξαναπώ όμως πάλι γιατί κάποιοι νομίζουν ότι οι υπολογιστές είναι είδος διακόσμησης στο σπίτι. Φυσικά παιδιά δεν χρειάζεται να έχετε το PC των 1.000 ευρώ για να τραβήξετε βίντεο στο YouTube και να κάνετε φυσικά να παίξετε games που να τα παίζετε στο πιο πάνω επίπεδο και να τρέχει το παιχνίδι στα full. Ναι, απλά θα ήταν καλό άμα τραβάτε βίντεο να μην το έχετε σε full γραφικά. Γιατί η ποιότητα του βίντεο θα είναι πολύ καλή, αλλά θα κολλάει. Για παράδειγμα, το άκουσα και ο Μιχάλης, το άκουσα και εγώ ότι το Call of Duty Ghosts, Μιχάλη, πόση μνήμη RAM θέλει? Θέλει 6 GB ελεύθερη, δηλαδή δύσκολα παίζεις. Δηλαδή, ένα κατά τη γνώμη μου τούμπανο PC πρέπει να έχει τουλάχιστον 16 GB RAM για να παίξει το παιχνίδι καλά. Φανταστείτε, 16 GB. Καλά. Δηλαδή θέλεις μια τρομερή μητρική κάρτα. Παρόλο που στο προηγούμενο επεισόδιο, στο βίντεο, είχαμε πει ότι η κάρτα δεν είναι τόσο σημαντική όσο επεξεργαστής, κάρτα γραφικών. Ναι, κι όμως παίζει σημαντικό ρόλο όμως σε πολλές φορές για να βάλεις μνήμη RAM στον υπολογιστή. Ναι. Μόνο γι' αυτό. Ναι. Αλλιώς εντάξει, αλλά στην περίπτωση του Call of Duty Ghosts, δηλαδή έχω δει κάποια βίντεο στο διαδίκτυο και όλα αυτά. Παιδιά δεν έχει τρομερά γραφικά, δηλαδή αυτοί που το έχουν το παιχνίδι δεν έχουν, όχι δεν έχουν καλά PC, δεν έχουν την καλύτερη μνήμη RAM για να το παίξουν. Από ό,τι είδα εδώ, εγώ. Ναι. Και ρίξτε μια ματιά, θα κάνω μια διαφήμιση σε ένα κανάλι, στον Hacky Pixels, ένα παιδί που παίζει συνήθως σε Call of Duty και Minecraft, κάτι δύο άσχετα παιχνίδια μεταξύ τους τέλος πάντων. Πατήστε τα βίντεο του,
ειδικά στο Call of Duty Ghost, το οποίο έχει τράβηξει σήμερα το δεύτερο βίντεο που το έχει ανεβάσει, παιδιά, δεν είναι ότι έχει κακοπισή, είναι ότι η μνήμη RAM δεν αντέχει τα τόσα gigabyte για να το παίξει το παιχνίδι. Δεν τα σηκώνει. Go, go, go. Όχι. Δεν βλέπουμε τι. Double kill. Έχεις ένα kill, αυτό είναι kill που έχεις κάνει εκεί. Όχι, πήρα μια assist. Α, είναι assist αυτό. Ναι, ναι. Δεν έχεις πεθάνει ακόμα, αυτό είναι καλό. Και φυσικά δεν έχω πεθάνει. Αν και κάτι άλλο, το οποίο σήμερα το έμαθα και στεναχωρήθηκα και εκνευρίστηκα κιόλας ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αν το ακούσετε, αλλά πλέον από ό,τι έχω καταλάβει εγώ, δεν είμαι και σίγουρος, ενημερώστε με και στα σχόλια όσοι ξέρετε. Η Google έχει κάνει συνεργασία με το YouTube και είπε ότι όσοι θέλετε το κανάλι το οποίο του στέλνετε μηνύματα, δηλαδή πείτε ότι κάποιος θέλει να μας στείλει εμάς ένα comment κάτω από το βίντεο, δεν θα μπορούμε να το απαντήσουμε. Ναι, το είδα και εγώ αυτό. Θα πρέπει δηλαδή, τι να κάνουμε εμείς, για να σας πω και εγώ τι πρέπει να κάνετε εσείς άμα έχετε κανάλια και θέλετε να μάθετε από αυτό. Πρέπει να πάτε πάνω στο εικονίδιο που λέει My Channel και να δείτε ότι υπάρχει ένα καμπανάκι το οποίο έχει βγάλει το νούμερο 1. Αν πατήσετε πάνω στο καμπανάκι γράφει ότι άμα θέλετε να... νομίζω είναι για... Εδώ βλέπουμε τον Βασίλη, ο οποίος τα καταφέρνει περίφημα. Μπράβο Βασίλη. Σας λέει ότι πρέπει να κάνετε αποσύνδεση στο κανάλι σας, να πάτε στο Google+, στο Google Sync που λέγεται στα απλά ελληνικά, και να πάτε να απαντήσετε εκεί πέρα τα comments. Δηλαδή τι θέλει, να κάνετε αποσύνδεση στο κανάλι, να κάνετε σύνδεση στο Google+, το οποίο ήταν άχρηστο γιατί δεν έκανε τίποτα μέχρι στιγμής, και να απαντήσει στο σχόλιο. Είναι ταλαιπωρία, Ναι, όντως, ακούγεται πολύ κουραστικό. είναι βλακεία, και τρίτον δεν βρήκαν έναν σωστό λόγο να βοηθήσουν το Google Plus να βγει πιο μπροστά. Συνήθως κάνεις κάτι καινούριο. Αυτό δεν είναι καινούριο που έχουν κάνει, αυτό είναι μια βλακεία και μισή. Αυτό. Ναι. Ελπίζω να μην κουραστούμε πολύ να σας απαντήσουμε. Να βρούμε έναν τρόπο. Ναι. Και ελπίζουμε να βρούμε την ευκαιρία να το χρησιμοποιήσουμε στις ερωτήσεις. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ το Google Plus. Όχι, για να πω την αλήθεια, όχι. Δεν ξέρω, ούτε εγώ δεν ξέρω καν αν θέλει να κάνεις καινούργιο λογαριασμό ή κάτι άλλο. Μάλλον θα ισχύει από το Gmail, θα είναι το ίδιο με το Google Plus. Δεν έχω καταλάβει. Και σε αυτό ενημερώστε μας στα σχόλια, άμα ξέρετε. Άμα δεν ξέρετε, μην ενημερώστε. Ή Θα βρούμε τρόπο. κάντε και εσείς το ίδιο ερώτημα, τι να πω. Μπράβο, Ντρέιβεν. Καλά πάμε, Α, έχεις και ένα kill. Βέβαια. Μπράβο μου, ρε παιχτάρι. Oh, fail. Έχω 2 kill. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους 21 subs που... Και τα πολλά σας σχόλια. και τα πολλά σχόλια, και μία ακόμα φορά θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας στηρίξατε και πριν το κανάλι. Τα ονόματα τα ξέρετε όλοι και συν ακόμα πιο πολλά ονόματα, δηλαδή όσοι είστε subs, όσοι μας έχετε κάνει ads στο Facebook, όσοι μας έχετε κάνει ads στο Steam που φτιάξαμε πρόσφατα με την ομάδα μας. Όσοι έχετε κάνει like στο Facebook. Σαρδάμε εδώ πέρα γεμάτο, εντάξει. Ναι, όσοι έχετε κάνει like στο Facebook, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα θετικά σας σχόλια και όλα τα likes τα οποία μας έχετε δώσει και μας δίνετε την εντύπωση, και δεν πιστεύω να το κάνετε έτσι και από υποχρέωση, αλλά πιστεύω ότι το κάνετε επειδή σας αρέσει, ότι μας βοηθάτε και με τα σχόλια τα οποία κάνετε. Και πραγματικά ευχαριστούμε πολύ. Και θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε το καλύτερο. Ναι. Τώρα λέτε κάποιοι, είναι λίγο, να το πω έτσι, είναι λίγο αρχή για να πούμε ότι δεν έχουμε πετύχει κάτι. Το κανάλι το έχουμε 4 ή 5 μέρες.
Νομίζω αυτή είναι η πέμπτη. Πέμπτη μέρα και έχουμε 21 subs. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε, άλλοι YouTubers μέσα σε μια μέρα έχουν 100 subscribes. Ναι, το λέτε και μόνοι σας. Είναι YouTubers, δεν είναι... Καταρχήν είναι μεγάλοι άνθρωποι. Εμείς είμαστε 15 χρονών παιδιά και δεν γίνεται να έχουμε κατευθείαν 100 subs με την πρώτη. Και εμείς νομίζω ότι κάνουμε gameplay videos μόνο για να αντιγράψουμε τους άλλους. Εμείς δεν θέλουμε να αντιγράψουμε τους άλλους, εμείς κάνουμε το δικό μας. Άλλο gameplay κάνει ο Captain Banners, άλλο βίντεο κάνουν οι Gamers, άλλο ο Hacky Pixels και όλοι αυτοί. Από το τώρα αυτοί είναι γνωστοί gamers. Έλληνες πάνω απ' όλα, δεν βλέπω ξένα κανάλια. Γιατί εντάξει, ο Μιχάλης νομίζω βλέπει, αλλά... Ναι, εγώ βλέπω πολλά του LOL πιο πολύ. Καλό θα ήταν να υποστηρίξουμε τα ελληνικά κανάλια, διότι το YouTubing στην Ελλάδα ανεβαίνει τρελά, δηλαδή κάθε μέρα πιστεύω ότι γέρει της τρελής. Και όχι μόνο από gaming κανάλια, και από σατυρικά, από την καφρίλα που πέφτει κάθε μέρα, δηλαδή αυτό τον Πόνση, τον Κοδοπίδη, τον Τζέρεμι, τον Μάικης και όλους αυτούς, από gamers και από άλλους ανθρώπους. Δηλαδή δεν είναι μόνο οι gamers οι οποίοι πάνε καλά στον τομέα του YouTubing στην Ελλάδα. Από ό,τι βλέπω η ομάδα μου ψιλοκοιμάται. Έχεις 3 kills εσύ και μία assist από ό,τι φαίνεται. Και 13-7. Ο Βασίλης που είναι? Ο Βασίλης είναι εδώ πάνω. 4 kills, 2 assist. Πάει πολύ καλά. Να δούμε το σκορ του. 1-1. Μια χαρά. Τι είναι 1? Έχει ένα kill, ένα death και μία assist. Α, όλα 1. Ναι. Μπράβο. Μου έχει σημαίνει μπράβο στο Βασίλη. Όμως στην κάμερα, κοίταξα την κάμερα και έκανα μπράβο. Ναι. Λογικά θα μας δει ο Βασίλης. Θα μας δει λογικά. Είναι από τους πρώτους που μπαίνει και βλέπει το κανάλι και του αρέσει υπερβολικά πάρα πολύ. Και το δείχνει κιόλας. Και να σας θυμίσουμε, άμα σας αρέσει τα βίντεο, το κανάλι και γενικά ό,τι κάνουμε, να το κοινοποιείτε σε φίλους σας για να εξαπλωθούμε και να κάνουμε πιο εύκολα τα βίντεο. Ναι, εντάξει, όχι ότι άμα έχουμε 20 subs θα σταματήσουμε. Όχι, απλά θα μας βοηθήσετε πιο πολύ έτσι. Ναι. Βασίλη, έρχομαι. Και κάτι ακόμα, θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι κάποια στιγμή θα γίνει ένα μεγάλο giveaway. Δεν ξέρουμε πόσο μεγάλο θα είναι. Δηλαδή μπορεί να δώσουμε 3 έως 4 παιχνίδια και μπορεί να δώσουμε και μια pay safe για παράδειγμα. Όλα αυτά μαζί. Αλλά όχι τώρα γιατί δεν είμαστε ακόμα σίγουροι αν θα λάβουν πολλά άτομα συμμετοχή. Φυσικά, άμα ειδοποιήσετε τους φίλους σας ότι άμα κάνουν sub στο κανάλι θα λάβουν και θα πάρουν μέρος στη συμμετοχή. Τέλος πάντων, αλλά ας μην τα λέμε τώρα όλα αυτά, θα τα κάνουμε στην πορεία. Όταν θα είναι και σίγουρα κιόλας. Ναι. Άμα περάσουμε τους 30, θα φτάσουμε 35-40 κάπου εκεί, θα το κάνουμε κι αυτό. Να είστε σίγουροι ότι θα δώσουμε πράγμα σε εσάς που μας έχετε στηρίξει υπερβολικά. Και φυσικά όσοι δεν πάρετε και τίποτα, δεν πάει να πει ότι δεν θα ξαναγίνει giveaway. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εδώ πέρα δεν μπόρεσε. Τον έσωσα. Ναι. Κάναμε μια συζήτηση με τον Μιχάλη. Μας απασχολεί αυτό το θέμα πολλές μέρες. Έχουμε κάποια λεφτά στην άκρη. Τώρα, κάποια λεφτά. Δεν θέλουμε να πούμε ποσό γιατί εντάξει, δεν είναι και σωστό να λέμε τα πόσα λεφτά έχουμε. Τέλος πάντων, έχουμε ένα ποσό στην άκρη το οποίο είναι, Μιχάλη, είναι αξιοπρεπέστατο. Εντάξει, 1-2 παιχνίδια παίρνει. Ναι, και καλά παιχνίδια. Το θέμα είναι ότι πολλοί μας λέτε από κάτω στα comments, για κάτσε να το δω κιόλας. Το comment. Ναι, γιατί δεν θυμάμαι τι λένε τα περισσότερα. Μας έχουν ζητήσει Assassin. Ναι, Assassin's Creed 4 από τον Πέρπη. Τον οποίο θα θέλαμε να τον ικανοποιήσουμε, γιατί μας στηρίζει. Και αυτός μας στηρίζει υπερβολικά.
Θα ήθελα να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Λέτε πάρα πολύ παίξτε Amnesia. Α, ναι, όντως. Δεν το έχω παίξει, Ούτε εγώ. για να σας πω άποψη. Τώρα τι λες σε αυτή την περίπτωση. Είμαστε στο θα δούμε. Στο θα δούμε. Δεν είμαστε σίγουροι. Ναι, δεν είμαστε σίγουροι αν θα το παίξουμε το συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί εντάξει τώρα θα μας πείτε κι εσείς, είναι τρομερό και παίξτε το και κατεβάστε το, είναι τζάμπα και όλα αυτά. Τζάμπα είναι στα αλήθεια. Δεν νομίζω. Δεν είναι τζάμπα. Άρα δεν είναι ούτε και τζάμπα, άρα θα δούμε. Α, Minecraft. Τι λέμε σε αυτή την περίπτωση, Μιχάλη? Ότι σίγουρα, δηλαδή στο γιο μας, ότι θα δείτε Minecraft από εμάς, είτε για λίγο είτε για πολύ, γιατί είναι ένα παιχνίδι που μας αρέσει και σας αρέσει και εσάς σίγουρα. Ναι. Τώρα κατά πόσο πολύ θα παίξουμε δεν το έχουμε αποφασίσει ακόμα. Αυτό εξαρτάται και από το πόσο απήχηση θα έχουμε. Ένα λεπτό σταματάω τώρα εδώ πέρα γιατί πρέπει να σκοτώσω αυτόν. Δεν μου αρέσει. Σκότωσε ο συμπαίχτης μου. Ρωτήσαμε κιόλας. GG, ήταν εύκολο game. Έχουμε ακούσει και μόνο τώρα θα κλείσουμε και το βίντεο. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ πέρα λίγο να μιλήσουμε. Ναι. Αν και θα κάνουμε αμέσως μετά, με πολύ μικρή καθυστέρηση, επόμενο βίντεο. Ναι, αλλά δεν θα το δείτε και αυτό σήμερα ή αύριο, θα το δείτε κάποια στιγμή στη μέση της εβδομάδας. Αλλά σκεφτείτε το ότι θα είναι σε συνέχεια, δηλαδή μπορείτε δείτε αυτό το βίντεο σήμερα και ξαναδείτε το λίγο πριν δείτε το άλλο. Έτσι ώστε να συνδυαστούν λίγο. Ναι, αλλά αυτό που είπατε για το Minecraft είναι καλή ιδέα, αλλά για το μισό YouTube παίζει Minecraft. Οι άλλοι μισοί παίζουν Amnesia και τώρα κάποιοι όπως οι Gamers ξεκίνησαν Batman, που και εμείς θέλουμε να το παίξουμε. Α, και το μεγάλο ερώτημα εδώ πέρα είναι τι θέλετε, Batman ή Assassin? Θα τα πούν όλοι και τα δύο. Και τα δύο είναι πολύ καλά Είναι παιχνίδια. πολύ καλά παιχνίδια. Α, sorry λίγο. Ο Lysander, ο Crusader, Ναι. γράφει Rome Total War 2. Εντάξει. Δεν παίζει strategy εσύ. Όχι. Εγώ παίζω. Είναι καλό. Μ' αρέσει. Έχω ακούσει πολύ καλά λόγια. Πάρα πολύ καλά λόγια. Πραγματικά, Μιχάλη, το παιχνίδι είναι τρομερό. Έχουν κάνει, νομίζω, 10 βήματα πιο πάνω από το Rome Total War 1. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να το παίξουμε μια φορά, έστω να δείτε κι εσείς πώς είναι το παιχνίδι γενικώς, Ναι. για να το καταλάβετε για να μπείτε κι εσείς στο κλίμα. Και εδώ πιστεύω σας αποχαιρετάμε και θυμηθείτε, η συνέχεια θα είναι στο επόμενο βίντεο. Ναι. Γεια σας προς το παρόν. Κάτι ακόμα. Τσεκάρετε το κανάλι, φυσικά εμείς είμαστε εδώ πέρα, το κανάλι στο YouTube και τι άλλο Facebook έχουμε X-Dragons, το όνομά μας, σελίδα στο Facebook, μπορείτε να μπείτε να κάνετε like. Θα το έχεις όμως και κάτω στην περιγραφή. Ναι, τα link θα τα έχω και του καναλιού και του Facebook. Α, ναι, και όσοι έχετε Steam, φυσικά υπάρχει και η σελίδα μας στο Steam, Ναι. η ομάδα μάλλον. Ναι, X-Dragons, X. ναι, θα το βρείτε. Και άμα δεν το βρείτε, στείλτε μας ένα μήνυμα, να σας πούμε πώς είναι. Οκ. Προς το παρόν. Γεια Εδώ σας. κάπου σας αποχαιρετάμε. Γεια σας.